Εδώ είμαστε σε ένα διαμέρισμα 92 τετραγωνικών μέτρων, σε δεύτερο όροφο. Εδώ έχει ένα χωλάκι, το σαλόνι. Το σπίτι θέλει ριζική ανακαίνιση. Είναι κατασκευής περίπου του 1970. Εδώ έχει ακόμα ένα χολ. Αριστερά είναι εδώ το μπάνιο με παράθυρο. Εδώ είναι η κουζίνα. Έχει μεγάλη καθιστική κουζίνα, είναι ο χώρος της. Από εδώ είναι η μία κρεβατοκάμαρα. Μεγάλη είναι και αυτή η κρεβατοκάμαρα. Εδώ πάμε στη δεύτερη κρεβατοκάμαρα που είναι ακόμα μεγαλύτερη, σχεδόν διπλάσια από την προηγούμενη. Εδώ είναι το πίσω μπαλκόνι. Η αυλή κάτω, που είναι χώρος του κτηρίου. Όπως σας είπα, κοιτάζει σε δύο δρόμους το κτίριο. Έχει πρόσωψη σε δύο δρόμους. Εδώ θέλει, όπως σας είπα, ριζική ανακαίνιση, κουφώματα, σοβαντίσματα, μονώσεις, ό,τι χρειάζεται τέλος πάντων. Αυτό θα μπορούσε να γίνει και διαμερισμός εδώ στο διαμέρισμα, να βγουν δύο καρσονιέρες ίσως ή μια μεγάλη καρσονιέρα και ένα στούντιο. Εδώ βρισκόμαστε στην περιοχή του νοσοκομείου. Είμαστε παραδίπλα από το Ξενία, στην οδό Μαργαρίτου Κουτάβου. Είμαστε πολύ κοντά στο νοσοκομείο και σχετικά κοντά και στο κέντρο. Είμαστε δηλαδή σε μια απόσταση από εδώ με τα πόδια, είναι 4-5 λεπτά με τα πόδια για να φτάσουμε στο Ηρών, στο Σπαθί. Εδώ βρισκόμαστε πίσω από το μάρκετ Σουκριέ, στο δρόμο για το νοσοκομείο. Να κατεβούμε λίγο κάτω να δούμε και το άλλο διαμέρισμα του άλλου ρόφου, πιο κάτω. Αυτό είναι ο χώρος του κλιμακοστασίου τώρα που κατεβήκαμε. Εδώ η διάταξη είναι πάλι πανομοιότυπα με το επάνω. Επίσης εδώ είναι το μπάνιο, η κουζίνα είναι εδώ. Και αυτός ο χώρος θέλει πλήρη ανακαίνιση. Το ακίνητο είναι... Τελευταία φορά που κατοικήθηκε πρέπει να ήταν κάπου στο 2008-2009. Εδώ είναι το σαλόνι. Μεγάλο το σαλόνι, άνετο. Εδώ είναι η άλλη κρεβατοκάμαρα. Να ανοίξω λίγο εδώ το παράθυρο λιγάκι. Να μπει λίγο φως. Και αυτή η μεγάλη κρεβατοκάμαρα είναι. Εδώ είναι το μπαλκονάκι. Και εδώ πίσω είναι η αυλή. Έχει αρκετά μεγάλο χώρο εδώ πέρα που μπορεί να αξιοποιηθεί είτε για θέση στάθμης ή για ένα κήπο ίσως. Το διαμέρισμα πωλείται
και αυτό και το πάνω. Βασικά όλο το κτίριο στην τιμή των 160.000 ευρώ είναι η αρχική του αξία. Κάθε διαμέρισμα είναι περίπου 92 τετραγωνικά μέτρα και επίσης υπάρχει και στο κάτω χώρο, στο ημιυπόγειο, ακόμη μια κατοικία και αυτή είναι περίπου 90 τετραγωνικά. Απλά δεν έχουμε πρόσβαση τώρα αυτή τη στιγμή να σας τη δείξουμε. Για πληροφορίες, αν θέλετε, το τηλέφωνο μου είναι 6942 79 73 63. Λιμπερίδης Βασίλης λέγομαι, με αισθητικό γραφείο είμαστε. Αν θέλετε να δείτε και άλλα ακίνητα στην ιστοσελίδα μας, είναι liberidis.com. Αν θέλετε, κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι μας, θα μας βοηθήσετε. Ευχαριστώ πολύ.